Που είσαι εκεί. Πες μου ένα λόγο που είσαι ακόμα έτσι. Σε 10 λεπτά ξεκινάει το σχολείο. Έτσι και χάσει την πρώτη ώρα, κακομοίρη μου. Δεν μπορώ να πάω σχολείο σήμερα. Τι έγινε? Μάλλον δεν άκουσα καλά. Για εξήγησέ το μου. Νιώθω άρρωστος. Α, βλέπω έγινες και γιατρός, κάνεις και διαγνώσεις. Μήπως γράφει εδώ πουθενά βλάκας και έχεις την εντύπωση ότι θα πιστέψω τις δικαιολογίες σου, αλλά χαραμίζεσαι. Ηθοποιό έπρεπε να σε κάνουμε σένα. 38 λέει. 38, λογικό. Όλη την ώρα με το κινητό μπλικι τι περίμενες? Μια χαρά είσαι. Σήκω, ρίξε λίγο νερό στο πρόσωπό σου και θα πες. Δεν παθαίνεις τίποτα. Νιώθω να καίγομαι. Α, βλέπω επιμένεις. Ωραία λοιπόν, εφόσον είσαι άρρωστος, σήκω να σε πάω στο νοσοκομείο. Μην κάθεσαι εδώ μέσα στο σπίτι, τόσο άρρωστος. Όχι, δεν θέλω. Τώρα δεν θέλεις. Τα πράγματα είναι πολύ απλά. Εγώ απουσία δεν σβήνω. Κάτσε εδώ πέρα, να μείνεις από απουσίες, να μείνεις στη διατάξη, να παρατήσεις το σχολείο, να πας στον πατέρα σου να τον βοηθήσεις τουλάχιστον στη δουλειά. Εντάξει, τώρα θα σηκωθώ. Σε 2 λεπτά να είσαι εντυμένος με τη σάκα σου στην πόρτα να φύγουμε. Ορίστε μας. Τα κοροϊδεύεις εσύ εμένα.